Απομακρύνετε τα κακάκια, προσέχω το σημείο του αφιένα, πιάνω κάτω από τις μασχάλες, έρχεται το χέρι μου μπροστά, το γυρνάω το μωρό έτσι, ανάποδα, πέφτει το κεφαλάκι προς τα μπρος. Και πλένω με αυτή τη φορά στο νηπτήρα, τοπικά, σηκώνετε ζυπουνάκι και πλένετε. Μία φορά την ημέρα τώρα θα το κάνετε μπάνιο όλο το σώμα, ρίχνοντας νερό από ψηλά σε όλο το σώμα και αφρόλουτρο, σαπουνίζετε το μωρό και νεράκι ξεβγάζετε. Αυτό θα είναι το μπάνιο του μία φορά την ημέρα. Μετά το μπάνιο χρησιμοποιείτε το λαδάκι baby oil και κάνετε μασάζ. Εδώ στο θώρακα, στα χεράκια, στα ποδαράκια, έτσι. Τεντώνω, λυγίζω, τεντώνω, κάνετε ασκησούλες λίγο, ασχολείστε με το σώμα του μωρού, γυρνάω πίσω, τρίβω την πλατούλα. Αυτό το μασάζ θα το κάνετε μετά το μπάνιο μία φορά την ημέρα, καλύτερα προς το βραδάκι. Για να κάνετε μετά το κεφαλάκι, δεν το κάνετε μαζί στο σύνολο, αφού κάνετε το σώμα, τυλίγετε το μωρό στην πετσέτα κατά αυτόν τον τρόπο. Προσέχω πάλι το σημείο του αφιένα, πιάνω το μωρό κάτω από τη μασχάλη μου, έτσι το υποστηρίζω με τον αγκώνα, πάτε κοντά στη βρύση στο νηπτήρα, νερό στο χέρι μου, πλένω. Σαμπουάν, σαπουνίζω κεφαλάκι κυκλικά και νεράκι ξεπλένω. Ελέγχω εγώ τη φορά του νερού έτσι ώστε να μην πάει στα φτάκια. Αν τυχόν πάει, σκουπίζω με την άκρη της πετσέτας, δεν χρησιμοποιείτε τίποτε άλλο, μπατονέτες και τέτοια, έτσι. Αυτά. Δεν έχουμε τίποτα άλλο. Τον ομφαλό, όπως είπαμε, με καθαρό υνόπνευμα κάθε φορά που αλλάζετε το μωρό και την κρεμούλα. Να βάλουμε ζυπουνάκι, έχετε φέρει για το μωρό.